Γεια σας, τι κάνετε? Είπα θα σας πάρω μαζί μου σε όλη την προετοιμασία για το φεστιβάλ, το πρώτο φεστιβάλ στο οποίο θα πάρω μέρος και έχω γενικά πάρα πολύ άγχος. Ελπίζω γενικά ότι όλα θα πάνε καλά. Έχω ουσιαστικά μία ολόκληρη εβδομάδα για να ετοιμαστώ, μία εβδομάδα και μία μέρα. Είναι Παρασκευή σήμερα και το άλλο Σάββατο ουσιαστικά ξεκινάει το φεστιβάλ. Οπότε είπα να σας πάρω μαζί μου για να δούμε βήμα-βήμα και να παρακολουθήσετε και εσείς βήμα-βήμα με μένα όλη την προετοιμασία την οποία θα κάνω. Οπότε πάμε. Είμαστε στο μαγαζί και θα πάω τώρα εδώ στο εργαστήριο που είναι εδώ κάτω, στο οποίο επικρατεί αυτό το χάος. Μην το βλέπετε πάρα πολύ. Το οποίο κρατήστε λίγο αυτή την εικόνα που έχετε από πίσω, γιατί γενικά θέλω να το αλλάξω. Οπότε, ξεκινάμε με αυτά που έχω να κάνω σήμερα εδώ και πάμε βήμα-βήμα. Ένα σχέδιο το οποίο ουσιαστικά θα λαντσάρω σε αυτό το φεστιβάλ είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι ένα σχέδιο το οποίο ουσιαστικά το έχω φτιάξει από μια συλλογή πρωτεχνήματα που είχα ετοιμάσει κάποια στιγμή και αποφάσισα να το κάνω και σε άλλα χρώματα. Οπότε ξεκίνησα και έχω ψήσει κάποια άλλα χρώματα. Και ουσιαστικά αυτό που θέλω να κάνω σήμερα, γιατί έχω τελειώσει ουσιαστικά με αυτά τα δύο που έκανα, το πορτοκαλί και το μπλε, θέλω να κάνω τρύπες σε όλα αυτά τα υπόλοιπα που έχω ετοιμάσει και ψήσει εδώ. Να τα βάλω μέσα σε αυτόν εδώ τον αποθηκευτικό χώρο που έχω για να τα ετοιμάσω αύριο ή κάποια άλλη μέρα και γενικά να τα έχω μαζί μου. Άμα κάποια στιγμή ή βρεθώ κάπου έξω ή κάποιο σημείο που μπορώ να ασχοληθώ και θέλω και έχω χρόνο, να τα έχω μαζί μου έτοιμα. Οπότε πάμε. Σήμερα είναι η δεύτερη μέρα που ετοιμάζομαι για το φεστιβάλ και ενώ έχω κάνει κάποια πράγματα και δεν έχω πρόλαβει να βγάλω βίντεο, παρόλα αυτά σας έχω πάρει μαζί μου σε αυτό το βίντεο, στο οποίο ετοιμάζω φράουλες. Κάτι το οποίο δεν σκεφτόμουν να το ετοιμάσω, αλλά εν τέλει νομίζω ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχω φράουλες σε αυτό το φεστιβάλ, όπως επίσης και λεμόνια. Οπότε θα ξεκινήσουμε με τις φράουλες και θα ετοιμάσω εννοείται και λεμόνια. Τώρα, το επόμενο που θα πρέπει να κάνω είναι τα λεμόνια. Ο κίτρινος πυλός είναι εδώ και πάω σιγά σιγά πρώτα απ' όλα να το συντηρήσω για να μπορέσω να κάνω τα σχήματα. Λοιπόν, εντωμεταξύ που λέτε, είναι η πρώτη φορά στην οποία θα παρευρεθώ σε φεστιβάλ, έτσι, σε τύπο μπαζάρ. Και ενώ πιστεύω ότι θα μου αρέσει πάρα πολύ, αγχώνομαι αρκετά γιατί δεν ξέρω γενικά πώς θα είναι η κατάσταση. Αν αυτά που ετοιμάζω είναι αρκετά ή αν είναι πολλά. Γενικά, αν θα μου λείπει κάτι εκεί πέρα. Αν πρέπει να πάρω και κάτι άλλο το οποίο αυτή τη στιγμή γενικά εγώ δεν το σκέφτομαι. Αλλά τέλος πάντων θα δούμε γενικά πώς θα πάει η κατάσταση. Εγώ θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο έτοιμη μπορώ στα επίπεδα στα οποία πιστεύω εγώ ότι ας πούμε χρειάζεται και από εκεί πέρα βλέποντας και κάνοντας, ελπίζοντας δηλαδή να μην είμαι τελείως off. Μέχρι να τα βάλω να ψηθούν ή να συμμαζέψω λίγο εδώ. Λοιπόν, είναι νομίζω η τρίτη μέρα που ετοιμάζομαι για τον μπαζάρ. Αυτό που έχω κάνει είναι ουσιαστικά να έρθω στο μαγαζί και να προσπαθήσω λίγο να στήσω, όπως φαντάζομαι ότι θα στήσω εκείνη την ημέρα στο μπαζάρ. Προφανώς συνειδητοποιώ τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο είχα στο μυαλό μου. Παρόλα αυτά, έχω ξεκινήσει με αυτό εδώ. Θα σας τα δείξω τώρα λίγο πιο αναλυτικά και προσπαθώ λίγο να στρώσω λίγο το κομμάτι με τα κοσμήματα. Επίσης περιμένω και ένα ακόμα πάνελ ουσιαστικά, το οποίο έχω παραγγείλει να έρθει. Προς το παρόν έχω κάνει κάτι τέτοιο. Εκεί πέρα να έχω τις τσάντες και τα καλαθάκια. Θα γυρίσω λίγο την κάμερα. Εδώ πέρα να έχω τις τσάντες και τα καλαθάκια και από αυτήν εδώ την πλευρά θα έχω τα σκουλαρίκια. Αυτή τη στιγμή είμαστε κάπως έτσι και προχωράω λίγο για να το οργανώσω. Σήμερα είναι Παρασκευή, τελευταία μέρα και σήμερα το απόγευμα θα πάω για να στήσω. Οπότε πάμε για τις τελευταίες ετοιμασίες, τα συμμαζέματα και ελπίζω να σας πάρω μαζί μου και στο στήσιμο και σε όλα αυτά. Τελευταίες ετοιμασίες, κάποια τελευταία κουμπώματα σε κάποια σκουλαρίκια.